Και από το 80 εμφανίζεται στην Ελλάδα μια εταιρεία η οποία διενεργεί τις εκλογές, η Singular Logic. Η Singular Logic είναι μια εταιρεία που υπογράφει συμβάσεις με το ελληνικό δημόσιο, οι οποίες είναι απόρριτες. Δεν εμφανίζονται πουθενά, ούτε στη διάβια, ούτε πουθενά. Είναι απόρριτες. Έτσι, για 40 χρόνια η Singular Logic ελέγχει ηλεκτρονικά απόλυτα τη διαδικασία και τα αποτελέσματα των εκλογών. Η Singular Logic υπέγραψε μια σύμβαση βάσει του άρθρου 130 του Προεδρικού Διατάγματος του 2007 και έκανε μια σύμβαση, ανανεώνει συμβάσεις από το 2007. Το 2012 με το ΦΕΚ 57, πάλι με το Προεδρικό Διάταγμα 26, υπογράφει το 2012 μια νέα σύμβαση και από τότε μέχρι σήμερα διενεργεί τις εκλογές στην Ελλάδα. 31 Τρίτου του 2018 ο πρόεδρος και διευθυντής ερευνών και ανάπτυξης Μιχάλης Καριώτογλου, 63 χρονών, τη Singular Logic, 31 Τρίτου, τελευταία μέρα του Μάρτη, βρίσκεται νεκρός στο γραφείο και με μια σφαίρα στο κεφάλι. Οι μετοχές της Singular Logic ανήκανε τότε στον όμιλο Μαρφίν, πρόεδρος ο Ανδρέας Βιενόπουλος, ο οποίος πεθαίνει ξαφνικά στις 5 του 16. Οι μετοχές της ΜΙΓ μεταφέρονται στην Τράπεζα Πειραιώς μετά το θάνατο του Προέδρου Μιχάλη Καριώτογλου και η Τράπεζα Πειραιώς στις 18 του 18 τις μεταβιβάζει στο αμερικάνικο Fund KKR. Αυτοί κάνανε τις εκλογές του 19 που βγήκε ο Μητσοτάκης. Το KKR είναι τα αρχικά 3 ατόμων του Τζερόμ Κόνμπερτ, ιδρυτή και επίσημο μέλος πολλών σιωνιστικών λόμπι, του Χένρι Γκράβις, διευθύνων σύμβουλος και μέλων Διοικητικού Συμβουλίου Επιτροπών που έχει δημιουργήσει το Ίδρυμα Ροκφέλερ, και του Τζορτζ Ρόμπερτς, διευθύνων σύμβουλος, παντρεμένος με την Κόναντ, η οποία είναι μέλος της Goldman Sachs, δηλαδή Rothschild, και επίσης μέλος σε 20 ΜΚΟ. Αυτοί κάνανε τις εκλογές, το KKR, το οποίο όλος περιέργως διαλύθηκε πέρσι, το Δεκέμβρη, το 22 διαλύθηκε. Εντελώς ξαφνικά στις 30 του 20 η KKR μεταβιβάζει τις μετοχές της Singular Logic στην εταιρεία EPSILONNET κατά 50% και Space Hellas κατά 50%, αφού προηγουμένως διέγραψαν όλα τα χρέη της ύψους 18 εκατομμυρίων. Οι μέτοχοι της Space Hellas είναι ο κύριος Μανολόπουλος Πυρίδων, Μπέλος Παναγιώτης και Μανολόπουλος Ιωάννης και η Alpha Bank, και συνεργάζεται η Space Hellas στενά με τη Microsoft του Bill Gates, ο οποίος δεν είναι πια μέτοχος, έχει 1,3. Οι μέτοχοι της Microsoft είναι η BlackRock των Rothschild κατά 10,5 και η Vanguard, ένα άλλο fund, κατά 11,5. Η Space Hellas είναι Microsoft Partner, δηλαδή βοηθός της Microsoft. Η δεύτερη εταιρεία που κατέχει το 50% η Singular Logic είναι η EPSILONNET ΑΕ. Βασικός μέτοχος είναι ο Ιωάννης Μίχος, ο οποίος κατέχει το 83% της EPSILONNET. Ήτανε δήμαρχος στις Κουριές στη Χαλκιδική, εκεί που είναι τα ξορυχεία, και ξαφνικά παραιτήθηκε το 18, τη χρονιά που βρέθηκε με μια σφαίρα στο κεφάλι ο Μιχάλης Καριώτογλου. Ίσως η διαδοχή του να ήταν έτοιμη. Ναι. Ήτανε δήμαρχος εκεί στις Κουριές, παρότι είπε ότι δεν θα διαταραχθεί η κανονικότητα της περιοχής στα χρυσορυχεία. Ενοχλούσε. Μπήκε μέσα η Eldorado Gold, και επειδή οι μέτοχοι της Eldorado Gold
που εκμεταλλεύεται τα ξορυχεία στις σκουριές είναι η Morgan Stanley, η BlackRock, η Citigroup, η Goldman Sachs, η Deutsche Bank, η JP Morgan, η Bank of America, η Bank Paribas, η Credit Agricole και Swiss National Bank, κατέχει το 50%, το 56% της εταιρείας που εκμεταλλεύεται, της Eldorado Gold. Είναι δηλαδή όλες τράπεζες. Από πίσω είναι η οικογένεια Rothschild, η οποία είναι και ο βασικός μέτοχος μέρος της BlackRock, των τραπεζών που ελέγχει την Eldorado Gold στη Χαλκιδική, και έτσι αυτή τη στιγμή έχουμε δύο μετόχους, την E.net και τη Space Hellas, οι οποίοι εξαρτώνται από αμερικάνικες τράπεζες και από τις οικογένειες Rockefeller Rothschild.